Γεννηθήκανε στο Μαρούσιο επίπεδο 82, κάτι που δίνουν ότι είναι εξωματικό 37, το Δημό της Λιανίας Πυρότητας με αριθμό μερίδας 12-36 κάτι 24, του Ιωάννη και της Αργυρός. Πρώτος γάμος και δικό σας, μύθου τα παιδάκια που θα γεννηθούν, η δήλωση του Κυρίου υπογράφει εδώ. Επακαλώ. Να δώσουμε εδώ. Η Ιωάννα τι κάνει? Δεν χρειάζεσαι. Εμείς είμαστε διακοσμητικά. Μόνο για να κάνουμε παιδιά. Αλλού. Τελείωσε όμως, Άγγελα, ξύπνα. Όποιος θέλει από τους δύο μπορεί να φύγει. Έλα Παρί. Θα προσφανώ.